Μπράβο! Μπράβο, Ζιζέλ! Μπράβο! Μπράβο, Ρίτα! Μπράβο! Μπράβο, πια! Έλα, κοπέλες! Έλα, Ζιζέλ! Έλα, φέρ την εδώ! Εδώ, μέσα στη μούρη μου ήταν από κάτω. Φερμάρει η Ζιζέλ από κάτω και είναι κάτω από την πέτρα. Και μου πετάγεται εδώ. Και δεν την παίρνω στην πρώτη και πήγα στη δεύτερη που ήταν δύσκολη. Μπράβο! Μπράβο, Ζιζέλ! Πού είσαι? Έλα! Έλα, πτώμα! Έλα! Έλα εδώ! Μπράβο, έλα! Μπράβο! Έλα! Μπράβο! Τις γαμίσατε, έλα! Έλα! Εδώ! Έλα! Μπράβο! Ωραίος!